Κύριε και Σάντρα είναι το τέταρτο ζευγάρι. Χαμός! Το κοινό είναι υπέροχο. Υπέροχο κοινό για όλα τα ζευγάρια. Ο Κύριε και η Σάντρα θα μας χορέψουν ένα βάλς ρούμπα, μια ειδική χορογραφία και φυσικά θα πω δύο λόγια και γι' αυτό το υπέροχο ζευγάρι. Ο Κύριε λοιπόν και η Σάντρα, γνωστοί σε όλους μας, ασχολούνται με διάφορα είδη χορού, από μικρή ηλικία επίσης. Ξεκίνησαν να χορεύουν μαζί το 2003, εκπροσωπώντας την Ελλάδα και βγαίνοντας πρωταθλητές στις κατηγορίες Professional Latin, Professional Ballroom και Professional Ten Dance μέχρι το 2008, όπου συνέχισαν τη χορευτική τους καριέρα, χορεύοντας για 2 χρόνια για την Βουλγαρία, την πατρίδα του Κύριε. Σήμερα χορεύουν για την Ιταλία. Όχι σήμερα εδώ, γενικώς, διαγωνιστικές θέσεις. Σήμερα χορεύουν μόνο για εμάς. Μέσα στη διάρκεια λοιπόν της πορείας τους είχαν τη χαρά να συμμετέχουν σε πολλούς επίσημους αγώνες όπως το Blackpool, το Dutch Open, στο Innsbruck και πολλούς άλλους διαγωνισμούς με πολύ καλά αποτελέσματα. Θεωρούν μεγάλη τους τιμή που είχαν την ευκαιρία ως πρωταθλητές της χώρας μας να έχουν πάρει μέρος σε πολλά παγκόσμια και πανευρωπαϊκά πρωταθλήματα. Ο πρώτος αγώνας της κοινής τους καριέρας ήταν το Παγκόσμιο Latin στο Μαϊάμι, όπου και έλαβαν τη 18η θέση. Ένας πολύ μεγάλος διαγωνισμός και μια σημαντική θέση. Φυσικά μόνο θα πούμε ότι ήταν semi-finalist 12η θέση στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Ten-Dance το Μάιο του 2008 στη Γερμανία. Semi-finalist στη 10η θέση στο Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα Ten-Dance το Απρίλιο του 2010 στη Γερμανία, 6η θέση στο Italian Open το 2010, 3η θέση στο Sofia Open τον Ιούνιο του 2011 και 7η θέση στο French Open το 2012. Ο επόμενος στόχος είναι το Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Ten-Dance το 2013. Σημαντικότατο ζευγάρι, εξαιρετικό ζευγάρι, μας κάνει περήφανος στο εξωτερικό, φυσικά είναι ο Κύριε και η Σάντρα. Comme un rocher